Όταν το μακρινό Αύγουστο του 480 π.Χ. Σπαρτιάτες και Θεσποιείς πρόβαλαν αντίσταση στο εξαφανισμένο σήμερα από τη γεωλογία στενό των Θερμοπυλών, κανείς δεν περίμενε ότι η πράξη τους αυτή θα προκαλούσε τόσους διαχρονικούς, αιώνιους θα λέγαμε, συμβολισμούς. Κι όμως, ήταν οι λίγοι που τα έβαλαν με τους πολλούς, ήταν οι ισχνοί που αμφισβήτησαν τους ισχυρούς. Οι Έλληνες ιτήθηκαν στη μάχη εκείνη. Ποιος όμως ανακαλεί στη μνήμη του ως Σίτα τη μάχη των Θερμοπυλών? Μετά την αποτυχία στο Μαραθώνα, ο Δαρείος αρχίζει να ετοιμάζει ένα νέο μεγάλο στρατό για να καταλάβει ολόκληρη την Ελλάδα. Η ήττα των Περσών στο Μαραθώνα δεν έχει τερματίσει την περσική απειλή. Ο Δαρείος απτόητος σχεδιάζει νέα εκστρατεία, πολύ μεγαλύτερη αυτή τη φορά. Ο θάνατος όμως θα τον προλάβει. Το 486 π.Χ. ο Δαρείος πεθαίνει και η εκστρατεία θα καθυστερήσει. Στο θρόνο ανεβαίνει ο γιος του Ξέρξης, που συνεχίζει και εντατικοποιεί τις προετοιμασίες. Ναυπηγεί καινούργια πλοία, συγκεντρώνει προμήθειες και οπλισμό. Ο Ξέρξης συγκεντρώνει ένα τεράστιο στρατό από όλες τις γωνιές της Περσικής Αυτοκρατορίας. Ο Ηρόδοτος δίνει τον αριθμό 46 εθνών, από τα οποία κατάγονταν τα σώματα του στρατού. Η περσική εκστρατεία είναι η μεγαλύτερη που θα μπορούσε να γίνει. Δεν υπάρχει παρόμοια περίπτωση στην ιστορία του αρχαίου κόσμου. Ο Ξέρξης είναι ένας νέος και φιλόδοξος ηγεμόνας. Θέλει νέα εδάφη, νέες κατακτήσεις. Επιθυμεί την υποταγή ολόκληρης της Ελλάδας για να δώσει σε όλους τους σκλαβωμένους λαούς της Αυτοκρατορίας το παράδειγμα της τιμωρίας όσων αντιστέκονται στα σχέδιά του. Και βέβαια επιθυμεί την επέκταση προς τη Δύση και την Ευρώπη. Σχετικά με τα μεγέθη και τους αριθμούς της εκστρατείας, πολύ μεγάλη συζήτηση έχει γίνει μέχρι σήμερα με αφορμή τα υπερβολικά νούμερα που αναφέρει ο ιστορικός των Περσικών πολέμων Ηρόδοτος. Οι ιστορικοί σήμερα θεωρούν ότι οι Πέρσες είχαν συγκεντρώσει περίπου 200.000 άνδρες, ενώ ο στόλος που θα συνόδευε την πορεία του στρατού έφτανε στον αριθμό των 600 περίπου πολεμικών πλοίων. Η τεράστια περσική στρατιά μετά από πολύ χρόνο προετοιμασίας συγκεντρώνεται στη Σάρδης. Θα υπάρξει παράλληλη πορεία στρατού και στόλου. Ο Ξέρξης αποφασίζει ότι ο Ελίσποντος πρέπει να γεφυρωθεί με βάρκες για να επιτραπεί στο στρατό του να διασχίσει την Ευρώπη και ότι ένα κανάλι πρέπει να ανοιχτεί στη Χερσόνησο του Άθο στη Χαλκιδική για να περάσει ο στόλος
και να μην κινδυνεύσει από θαλασσοταραχή. Η εκπλήρωση αυτών των στόχων, ακόμα και για τη σύγχρονη εποχή, θεωρείται δύσκολη υπόθεση. Και τα δύο έργα τελικά θα γίνουν. Το 480 π.Χ. ο Περσικός στρατός διασχίζει τον Ελλήσποντο και περνά στη Βόρεια Ελλάδα. Ο στόλος κινείται παράλληλα με το στρατό. Μία προς μία οι ελληνικές πόλεις παραδίδονται. Τελικός προορισμός η Αθήνα. Πριν την Αθήνα όμως, στις θερμές πύλες θα δοθεί μια μάχη που όμοιά της δεν θα υπάρξει ξανά στην παγκόσμια ιστορία. Ο ταξιδιώτης, περνώντας σήμερα από τις Θερμοπύλες, σταματώντας το μνημείο του Λεωνίδα, αδυνατεί να καταλάβει πόσο διαφορετικό ήταν το τοπίο την εποχή των Περσικών πολέμων. Τα 2.500 χρόνια που μεσολάβησαν επέφεραν τεράστιες γεωλογικές μεταβολές στην περιοχή. Οι προσχώσεις 4 ποταμών άλλαξαν το μέρος, μετατοπίζοντας τη στεριά και σμπρώχνοντας την ακτογραμμή 5 έως 8 χιλιόμετρα μακριά. Το όρος Σίτι με την κορυφή του ορθώνεται όπως και τότε απέναντι από τη θάλασσα. Οι θερμές πύλες εξακολουθούν και σήμερα να υπάρχουν. Μεταξύ του βουνού και της ακτής ένας στενός δρόμος επέτρεπε τη διέλευση από και προς τη Βόρεια Ελλάδα. Αυτό το σημείο επέλεξαν οι συμμαχικές δυνάμεις ύστερα από πρόταση του Θεμιστοκλή για να σταματήσουν την προέλαση του Περσικού στρατού. Ενώ ο συμμαχικός στόλος θα έκλεινε τα στενά του Αρτεμισίου για να αποτρέψει παράκαμψη των Θερμοπυλών από τη θάλασσα.
Οι Έλληνες έστειλαν περίπου 7.000 στρατιώτες για να καταλάβουν τα στενά, ανάμεσά τους 300 επίλεκτοι Σπαρτιάτες πολεμιστές. Η Σπάρτη ήταν μια πόλη μικρή με 9.000 πολίτες, αλλά με πολλούς δούλους, τους οποίους έπρεπε πάντα να ελέγχουν για να μην επαναστατήσουν. Οι πολίτες εκπαιδεύονταν από την παιδική τους ηλικία αποκλειστικά ως στρατιώτες. Ο στρατός ήταν η ζωή τους, τα όπλα η προέκταση του σώματός τους. Ακόμα και οι παντρεμένοι ζούσαν σε στρατόπεδο. Στο στρατό όλοι ήταν γνωστοί μεταξύ τους. Στεκόσουν σε παράταξη δίπλα στον αδερφό ή τον πατέρα σου. Πίσω δεξιά ή αριστερά σου μπορεί να ήταν τα ξαδέρφια σου ή ένας θείος σου. Αυτό μεγάλωνε τη συνοχή και την αλληλεγγύη σε σημείο που εξηγεί την αυταπάρνηση και την αυτοθυσία των στρατιωτών. Οι Σπαρτιάτες φορούσαν μια χάλκινη πανοπλία που τρόμαζε τον αντίπαλο. Κάθε άνδρας κρατούσε μια μεγάλη ασπίδα με χαραγμένο μπροστά το γράμμα λάμδα που σήμαινε Λακεδαιμόνιοι. Η ασπίδα μετατράπηκε προοδευτικά από αμυντικό σε επιθετικό όπλο. Με αυτήν οθούσαν και πίεζαν προς τα πίσω τον εχθρό. Οι άνδρες πρώτα φορούσαν τις περικνημίδες, μετά τοποθετούσαν τον κυρίω στόρακα και τέλος αναλάμβαναν τις ασπίδες και τα δώρατα. Στη μάχη τα δώρατα έσπαζαν, αλλά οι μαχητές συνέχιζαν τις επιθέσεις με την ασπίδα και το ξύφος. Το δόρι ήταν το κυρίως όπλο, μήκους 3 μέτρων με σιδερένια ακμή. Στη μάχη σώμα με σώμα χρησιμοποιούσαν και το ξύφος. Η οπλιτική φάλαγγα ήταν ένας φοβερός σχηματισμός μάχης. Οι οπλίτες προχωρούσαν ο ένας δίπλα στον άλλον, συντεταγμένοι, φωνάζοντας μία πολεμική ιαχή. Η πίεση που ασκούσαν ήταν τρομακτική. Τη δύναμη της φάλαγγας σε ανοιχτό πεδίο δεν μπορούσε εύκολα να αντιμετωπίσει το ελαφρά οπλισμένο πεζικό των Περσών. Σύγχρονα πειράματα απέδειξαν ότι τα βέλη δεν μπορούσαν να περάσουν τον ελληνικό θώρακα. Συνασπισμένοι στη φάλαγγα προστατευόταν από τα περσικά βέλη. Ακόμα και οι έφυποι δεν μπορούσαν εύκολα να διασπάσουν τη φάλαγγα των πεζών. Ξεχωριστή θέση στο περσικό στράτευμα κατήχαν οι αθάνατοι. Τους έλεγαν έτσι επειδή κάθε φορά που ένας από αυτούς σκοτωνόταν στο πεδίο της μάχης, τον αναπλήρωνε ένας νέος, έτσι ώστε ο αριθμός τους να είναι πάντα 10.000. Σε αυτή την κλειστή σπαρτιατική κοινωνία, ο βασιλιάς δεν θα μπορούσε παρά να είναι ο ηγέτης, ο στρατηγός, ο πρώτος στο πεδίο της μάχης. Επικεφαλής των 300 τίθεται ο βασιλιάς Λεωνίδας. Ο Λεωνίδας, που από τύχη γίνεται βασιλιάς, καθώς προηγούνταν τα 2 μεγαλύτερα αδέρφια του, ήταν ένας γενναίος και αποφασιστικός άνδρας. Βρισκόταν στην ηλικία των 50 περίπου ετών, ακμαίος και δυνατός. Ήταν άριστος γνώστης των πολεμικών τακτικών και της οπλιτικής φάλαγγας. Θα έλεγε κανείς ότι πορευόταν προς το πεπρωμένο του, αν αναλογιστούμε το χρησμό που είχε δώσει η Πυθία από το μαντίο των Δελφών και σύμφωνα με τον οποίο έπρεπε ή να καταστραφεί η Σπάρτη ή να πεθάνει στο πεδίο της μάχης ο βασιλιάς της. Ο Λεωνίδας ατάραχος συγκεντρώνει τους 300.
διατάζει να φύγουν όσοι δεν είχαν γιους για να συνεχίσουν τη γενιά τους. Τους αντικαθιστά με άλλους που πληρούσαν αυτή την προϋπόθεση. Η γυναίκα του Γοργό είχε γεννήσει τον Πλίσταρχο και ο ίδιος ο βασιλιάς πληρούσε την προϋπόθεση που είχε θέσει για τη συγκρότηση της μονάδας. Καθώς ετοιμαζόταν, η βασίλισσα Γοργό τον ρωτά αν έχει να της πει κάτι. Αυτός της απαντά να παντρευτεί έναν τίμιο άντρα και να αναθρέψει γερά παιδιά. Τότε η Γοργό του παραδίδει την ασπίδα και το απαντά σύμφωνα με τη σπαρτιατική παράδοση «Ήταν ή επιτάς». Να γυρίσει δηλαδή νικητής κρατώντας την ασπίδα του ή να τον φέρουν νεκρό πάνω σε αυτήν. Ίσως το γυναικείο ένστικτό της έλεγε ότι αυτή ήταν η τελευταία φορά που τον έβλεπε. Η κατάσταση στο ελληνικό στρατόπεδο είναι ρευστή. Οι κάτοικοι της Ιεράς Ελλάδας γκρινιάζουν για το μικρό αριθμό των Πελοποννήσιων στρατιωτών που συμμετέχουν στην εκστρατεία. Ορδές προσφύγων σπέρνουν τον πανικό, διαδίδοντας τρομερές φήμες για τον Περσικό στρατό. Υπάρχουν υπόνοιες ότι κάποιες πόλεις είναι έτοιμες να μηδήσουν. Ο Λεωνίδας παραμένει ψύχρεμος. Αν και οι Σπαρτιάτες περιφρονούσαν τα τείχη, για να εμψυχώσει τους υπόλοιπους Έλληνες διατάζει να επισκευάσουν το ερειπωμένο τείχος των Φωκιαίων. Έχει πλήρως αντιληφθεί ότι το στενό πέρασμα αφαιρεί από τους Πέρσες το πλεονέκτημα της αριθμητικής υπεροχής. Παράλληλα ζητά ενισχύσεις από το συνέδριο των Ελλήνων. 10 χρόνια πριν, στο Μαραθώνα, οι Αθηναίοι τα κατάφεραν. Γιατί όχι τώρα κι αυτός?